Ο Αριστότουλος ξηρός δεν λειτουργεί πια στο σκοτάδι. Πιστεύω πρέπει να τους συμπεριφερθούμε σαν αλλοδαπό εξωγήινο. Έλεος! Τη ευθύνη του Αντώνη Σαμαρά. Φοβάμαι. Πιστεύω 4 εκατομμύρια πιάσουμε ξηρό. Θα βάλω τα δυνατά μου. Αλάκα! Βραδύ και επίσημο πρώτα-πρώτα σε υπουργούς, βουλευτές, πολιτευτές, σε συνδικαλιστές και δημοσιογράφους, όπου τους πετυχαίνουν. Σου έρχομαι! Θα του τα κόψετε! Ακόμα δεν το βρήκε κανένα σας. Έχουμε πόλεμο. Μαγκούρα, έλα εδώ. Με αυτά τα 4 εκατομμύρια θα αγοράσω τρακτέρ και πρόβατα. Για ξαναπες το αυτό. Θα πάρω πρόβατα και τρακτέρ. Ντροπή. Και δεν λέω τίποτα άλλο. Είναι πολλά τα λεφτά. Εσύ δεν είσαι που όταν σου βρίζουν το Πασόκ, τσαντιέζεσαι, πρασινιέζεσαι, κάτι τέτοια. Πασόκ! Αυτός είμαι.